Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα διαφορετικό όργανο αναζήτησης που αποτελείται από μια κεραία, ένα ραδοσκοπικό όργανο κεραία και από έναν ενισχυτή. Το ραδοσκοπικό όργανο είναι με σταθερές λαβές και γυρνάει μόνο η κεφαλή. Είναι από δύο μέρη η κεραία, αποτελείται από αποσπόμενα μέρη όλο το ραδοσκοπικό όργανο, το βαστάμε στα χέρια μας και ανιχνεύει μόνο του. Σταθερές λαβές, ώστε να μην έχουμε το πρόβλημα που έχουμε με τις βέργες που είναι διαφορετικές, που μπορεί να γύρουμε λίγο τα χέρια μας και να μην γίνει καλός συντονισμός. Εδώ έχουμε ένα ραδοσκοπικό όργανο που είναι εντελώς σταθερό και μπορούμε να ανιχνεύσουμε στον περιβάλλοντα χώρο. Θα δείξουμε στη συνέχεια τους θάλαμους δειγμάτων και όλη την κατασκευή. Αυτό που το κάνει πρωτοποριακό είναι όταν γίνεται σύνδεση με την ειδική γεννήτρια συχνοτήτων. Δεν είναι μια γεννήτρια όπως όλες οι άλλες, είναι μια πολύ διαφορετική γεννήτρια που έχει πάρα πολλές επιλογές πάνω. Σε αυτή τη γεννήτρια μπορούμε να επιλέξουμε την απόσταση έρευνας που θέλουμε να κάνουμε, διαχωρισμό των μετάλλων, έχει στάνταρ επιλογές για τα μέταλλα, για όλα τα μέταλλα, όλο το φάσμα και του κενού, και έχει και την ελεύθερη συχνότητα που μπορεί ο κάθε χειριστής να επιλέγει όποια συχνότητα θέλει. Συνδέεται σε όλες τις βέργες με τα καλώδια του και στο ραδοσκοπικό όργανο, αλλά έχει στο πίσω μέρος να συνδέσουμε είτε διπλές βέργες, είτε μονή βέργα, είτε γείωση εδάφους. Η γείωση εδάφους υπάρχει μια τρίτη επιλογή που βάζουμε το καλώδιο και ενώνουμε τη γείωση στο έδαφος, ώστε να έχουμε ταυτόχρονα να ψάχνουμε τα εδαφικά σήματα και τα ατμοσφαιρικά, συνδέοντας δηλαδή το ραδοσκοπικό όργανο πάνω και την γείωση κάτω. Μπορούμε να έχουμε δύο τρόπους λειτουργίας. Να γίνεται ένας ανιχνευτής αποστάσεων που μπορεί να ανιχνεύσει όλα τα ατμοσφαιρικά σήματα αλλά και τα εδαφικά από τη στιγμή που έχουμε τη γείωση καρφωμένη κάτω στο έδαφος. Λοιπόν, η γεννήτρια εδώ έχει τρεις διακόπτες. 1, 2, 3. Ξεκινάμε από τις πρώτες επιλογές για να τις εξηγούμε μία-μία. Εδώ είναι λοιπόν όταν έχουμε ελεύθερη συχνότητα να μπορούμε να βάζουμε ό,τι θέλουμε εμείς, να ανεβάζουμε ή να κατεβάζουμε τις συχνότητες από τους διακόπτες. Πάμε στην επιλογή να βάλουμε τις στάνταρ συχνότητες, να φύγουμε από τις free και να βάλουμε τις σταθερές συχνότητες. Οι σταθερές συχνότητες σημαίνουν ότι εδώ στις επιλογές που θα πάμε μπορούμε να επιλέξουμε ό,τι μέταλλο θέλουμε. Θα δούμε ότι σε πολλά μέταλλα έχει πολλές επιλογές. Δηλαδή στο χρυσό δεν είναι μία επιλογή και περνάει σε ένα άλλο μέταλλο, αλλά έχει και κάποιες συχνότητες που είναι σε ένα φάσμα μεγάλο. Εδώ βλέπουμε στις ακουστικές συχνότητες ότι όταν αλλάζουμε μέταλλο αλλάζει και ο θόρυβος. Εδώ έχουμε τρεις μορφές κυματομορφών. Έχουμε την ημιτονική, έχουμε την τριγωνική και την τετραγωνική. Οπότε σε μια έρευνα μπορούμε να έχουμε ένα φάσμα συχνοτήτων και κυματομορφών για να εντοπίσουμε το επιθυμητό μέταλλο. Αυτό μας διασφαλίζει το να βρίσκουμε τα θαμμένα ή τα επιφανειακά μέταλλα σε όλες τις συνθήκες. Έχουμε την πρώτη επιλογή που μπορούμε να επιλέξουμε τα μέταλλα που θέλουμε. Κάθε φορά που πατάμε το κουμπάκι αλλάζει και το μέταλλο που θέλουμε να ερευνήσουμε. Περνάμε στη δεύτερη επιλογή, έχει να κάνει με την κυματομορφή, αν θέλουμε ημιτονική ή τριγωνική ή τετραγωνική μορφή. Οπότε εδώ αλλάζουμε και βλέπουμε αμέσως ότι στην οθόνη μας αλλάζει και το σχήμα. Κάθε φορά που επιλέγουμε την κυματομορφή που θέλουμε, αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ στο να ανιχνεύουμε τα αντικείμενα που επιθυμούμε σε διάφορες συνθήκες που μπορεί να βρίσκονται στο έδαφος ή στην ατμόσφαιρα. Περνάμε στην επιλογή Bionics, αν θέλουμε να ενεργοποιήσουμε ή να απενεργοποιήσουμε την επιλογή. Η επιλογή Bionics είναι ακόμα μία επιπλέον δυνατότητα του ανιχνευτή. Μπορεί να δουλεύει οι βιονικές συχνότητες σε ένα φάσμα ταυτόχρονων συχνοτήτων. Περνάμε στην επόμενη επιλογή που εδώ έχει να κάνει με τι απόσταση θέλουμε να καλύψουμε. Εδώ το κάθε νουμεράκι αντιστοιχεί και σε κάποια μονάδα μέτρηση σε απόσταση και σε βάθος.
Δηλαδή, αν θέλουμε να ψάξουμε σε έναν χώρο περιορισμένο, μπορούμε να βάλουμε τις μικρές μονάδες. Στο manual υπάρχει αναλυτικά που είναι από 100 μέτρα, 200 μέτρα, 300 μέτρα, 800 και 1200. Πάμε τώρα στην επόμενη επιλογή, που είναι για τις ελεύθερες συχνότητες. Εδώ αν αλλάξουμε την επιλογή, θα δούμε ότι επάνω αρχίζουν πλέον οι συχνότητες και είναι ελεύθερες. Μπορεί ο χειριστής δηλαδή να παίξει ένα πολύ μεγάλο φάσμα συχνοτήτων, για να επιλέξει το αντικείμενο με τη συχνότητα που θέλει. Βλέπουμε ότι ο κάθε βηματισμός είναι ένα 62 Hz, οπότε έχουμε ένα φάσμα τεράστιο για όλα τα μέταλλα και όλες τις συνθήκες του εδάφους. Σε μια τελευταία επιλογή, αυτή η επιλογή λοιπόν εδώ έχει να κάνει με το συντονισμό της γραμμής εκπομπής που εντοπίσουμε ένα στόχο και με το συντονισμό του χειριστή. Δηλαδή σε αυτές εδώ τις επιλογές μπορεί ο χειριστής να συνδεθεί πάνω στο ραδιοσκοπικό όργανο, να έχει ακριβώς την ίδια συχνότητα. Πολλές φορές οι αρμονικές μας συχνότητες, το βαστάμε ένα ραδιοσκοπικό όργανο ή μια κεραία, αλλάζει τη συχνότητα. Η δικιά μας συχνότητα με το οργάνο. Εδώ εξορροπεί και φέρνει την ίδια συχνότητα να είναι στον ανθρώπινο οργανισμό, στο χέρι μας δηλαδή που το βαστάμε, με το ραδιοσκοπικό όργανο. Είναι μια επιλογή πάρα πολύ σημαντική, γιατί με αυτόν τον τρόπο κάνει τον οποιονδήποτε, ακόμα και τον πιο άπειρο χειριστή, να μπορεί να δουλέψει πολύ εύκολα ένα ραδιοσκοπικό όργανο. Και πάμε στην επιλογή τώρα να ακούσουμε από την πίσω πλευρά, να δούμε ότι εδώ κάθε φορά που επιλέγουμε να αλλάξουμε μία συχνότητα, αλλάζει και ο θόρυβος. Κάθε φορά λοιπόν, να το ανοίξω λίγο να ακούγεται, κάθε αλλαγή που θα κάνουμε, αν το βάλουμε λοιπόν εδώ, κάθε μέταλλο, κάθε συχνότητα έχει διαφορετικό ήχο. Αυτό λέγεται ακουστική συχνότητα. Το χαμηλώνουμε, αυξομειώνεται ανάλογα το πώς επιθυμεί ο χειριστής. Ακόμα και στην κάθε επιλογή, επειδή αλλάζουν οι συνθήκες της συχνότητας, αλλάζει και ο ήχος, για να καταλαβαίνουμε ότι έχουμε κάνει τις αλλαγές. Βλέπουμε, στο σίδερο έχει διαφορετικό ήχο, στο ασίμι έχει διαφορετικό ήχο. Κάθε φορά που επιλέγουμε ένα μέταλλο έχει και έναν διαφορετικό ήχο. Αυτές λέγονται ακουστικές συχνότητες, δηλαδή παράλληλα με τις συχνότητες Hertz υπάρχουν και οι ακουστικές. Είναι ένα πολυμηχάνημα στην ουσία, που είναι ολοκληρωμένο ανεξαρτήτως αποστάσεων, που δεν χρειάζεται να έχουμε κάποιο συμπληρωματικό μηχάνημα για να φτάσουμε στο στόχο. Έχουμε πάρα πολλές επιλογές που μας δίνει τη δυνατότητα να φτάσουμε στο σημείο 0. Εκπληκτικό. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα ραδιοσκοπικό όργανο τελείως διαφορετικό από όλα τα άλλα που κυκλοφορούν. Είναι με δύο σταθερές λαβές και η κεφαλή μόνο περιστρέφεται όταν βρει και εντοπίσει έναν στόχο. Παίρνει διάφορους τύπους κεραίας πάνω. Είναι αποσπόμενα όλα τα μέρη. Βγαίνει αυτή η κεραία, μπορεί να μπει ένα άλλο τύπου κεραία. Υπάρχουν θήκες για μάρτυρες. Και όλα τα μέρη είναι αποσπόμενα, δηλαδή μπορεί να ξεβιδωθούν τα πάντα και να μεταφερθεί πολύ εύκολα. Συνδέεται με όλες τις γεννήτριες, η συγκεκριμένη δικιά του γεννήτρια είναι αυτή που δείξαμε προηγουμένως. Η Bionix X5 είναι κατασκευασμένη για αυτό το ραδιοσκοπικό όργανο, η γεννήτρια όμως μπορεί να πάρει οποιοδήποτε ραδιοσκοπικό όργανο πάνω. Και όλα τα μέρη, όπως έδειξα και προηγουμένως, είναι αποσπόμενα, τα πάντα. Μπαίνει η κεραία μπροστά και μπορούμε να κάνουμε ανίγνευση στον περιβάλλοντα χώρο. Από κάτω υπάρχουν για να συνδέσουμε όποια πλευρά θέλουμε το ραδιοσκοπικό όργανο. Έτσι μπαίνει μπανάνα από κάτω, κουμπώνει και κατευθείαν στον ενισχυτή.